Δώσε μου medkits και clips. Όχι medkits, clips πήρα med. Εντάξει, πάρει και clips που είσαι καλό παιδί. Ευχαριστώ. Έλα, ξάτε, λίρα και φέρε. Έλα τρελέ, που είσαι? Δώσε και σε αυτόν εδώ το ξά. Items. Εσύ τι Όλοι είσαι? εδώ καλά παιδιά είμαστε. Φίλος μου είναι. Φίλος σου είναι, έχεις φίλους, πώς και έτσι? Ποιος είναι Στέφανε? Zoom, πες να δώσει κι άλλα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ντάτι και Armor μετά, health. ντάτι και μετά. Ντάτι, έλα και παντάτι. Ωραία, μπράβο. Κλειπ κι Όταν και αυτός. highlights, να ξέρετε, γι' αυτό θα με λέτε όλοι ντάτι, καταλάβατε. Έλα, σε κάνω και καλή. Θα με κάνεις και τι? Στέφανε, ποιος είναι? Έλα, σε έκανε και καλή. Μπράβο. Πω, μπράβο. Το παιδί εδώ θα πάρει 20 από αυτά επειδή έτσι γουστάρω. Και εμένα ρε ξά, help. Εσύ βούλωσέ το ρε. Μητσάκο μπάσταρδο. φλάκα. Ποιος είναι ο Μητσάκος ρε παιδιά? Ναι, τι το λέτε το... Ρε, Δίνει items ο Άι Βασίλης. ναι, Έλα, πολύ άι Μητσάκο, Βασίλη. δώσε μου και κανένα. Στο μπουτσο γίνεται τώρα, μάγα. Δεν είναι ο Τσάκο Μητσάκος. μπεμπέ, Αγιος Βασίλης, έρχεται. Τσάκο μπεμπέ. Μητσάκο, δώσε μου και Ποιος κανένα. είναι ο Μητσάκος ρε παιδιά? Δώσ' Ο γιος μου είναι ο Μητσάκος, μάγκες. Όπλα, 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 όπλα. Όπλα. Ο γιος μου είναι. Ο γιος μου είναι ο Όπλα, Μητσάκος. παιδιά μου, όπλα θα πάρετε. Κι εγώ θέλω όπλα, κι εγώ θέλω όπλα. Θέλεις όπλα? Πες με ντάντι και με... Όχι ρε παιδιά πάλι με τα σπίτια. Πες με ντάντι και μετά. Γάμω και το σπίτι σου. Ναι, και το δικό σου μπάσταρδε. Γάμω το μουνί της μάνας σου. Και τη δικιά σου τη γιαγιά παίζω πάλα με τα Έλα μωρά εδώ ρε της γιαγιάς φτάνει, σου, μπάσταρδε. έλα εγώ γάμω τα Δεν μικρά γάμισαι. σου. Έλα. Σε κολλιάρι. Γάμω το μουνί της μάνας σου. Καριόλα. Εντάξει μπάσταρδε, μην μιλάς. Έλα, Άι Βασίλη. Μη σου γάμισαι Armor τα health φέρε. Στέφανε, ακούς? Ωραία μάκες μου Έλα, λοιπόν. Βασίλη, δώσε Στέφανε, Ποιος δεν θέλει? στέλνει σε Grand Family. Iron Wolf. Εγώ, έλα, όλοι. Εγώ. Έλα μάκες μου, πάρτε όλοι. Εδώ, δώσε εδώ. Ωραία, ή το σβήνεις τώρα zoom ή ξέρεις. Zoom, σβήσε Μητσάκο, τώρα. δώσε με. Zoom! Έλα, ποιος? Τώρα το σβήνεις, τώρα. Άι Βασίλη, Δώσε, σε μένα Άγιο δεν Βασίλη. νοιάζει, Πεις εμένα ντάντι, δεν όχι. νοιάζει. Το σβήνεις τώρα, είπα. Όλοι θα με λέτε ντάντι και μετά θα σας δίνω. Είπα το σβήνεις τώρα, ρε. Δώσε Τα άρμο. έσβησα. Δώσε μου armor health. Armor Hearth. Health. Τα πουτσα μπλιέται όλα. Όχι ρε φίλε. Δώσε με και σε μένα, Άι Βασίλη. Άι Βασίλη! Άι Βασίλη, δεν μου Άρμο, αρέσει. Ας χέρι. πούμε τα κάλαντα θα μας δώσει items. Ναι, όλοι πάμε, όλοι μαζί, σε μια Ωραία. σειρά, σε μια Σηκώνα, σειρά. καλάτα! Περιμένετε, σκάστε όλα. Τα χρόνια. Σε μια γραμμή όλοι εδώ πέρα, στον τοίχο εδώ. Σε μια γραμμή και θα μου τα τραγουδήσετε όλοι μαζί. Πάμε. Έλα, μην αργείτε. Σε μια Ωραία, γραμμή πάμε. όλοι. Τρίγωνα, Καλάτα κάλατα, μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Hey, άσπρο φωτεινό, Άντε ρε, ξά. να γίνει γιορτινό. Μπράβο, Ο Στέφανος μπράβο, εντάξει, μου σκάσε γάμο τη φέρει φωνή μια σου, πουτσα σκάσε, από σκάσε, τον σκάσε. ουρανό. Κάσε! Δώσε Ωραία, Άι χέρι, Βασίλη, φέρε armor health. Έλα, Άι Βασίλη και 30 μόνο, 30 μόνο. Πούλωσέ το Δώσε ρε. και εμένα, Εγώ δώσε και θέλω εμένα. όπλα. Εδώ, Όπλα Εγώ θέλεις. θέλω armor Τίποτα, health. μπρο, δεν μου Armor δώσεις. health, έλα. Εμένα δεν μου έδωσε όπλα. Εδώ ένα τίποτα δεν μου Armor δώσεις. health, δώσε. Δώσε armor health ρε. Το δίνω ρε. Ρε Άι ξά, Βασίλη, armor δεν μου health. έδωσε όπλα. Δίνει, Έλα, είναι μάγκες μάγκας, λεβέντης. Armor health, εμένα δεν μου έδωσε ρε ξά. Σου δώσε ρε ψεύτη. Δεν μου έδωσε. Πιάνε. Εμένα όπλα δεν μου έδωσες. Μαλάκες όπλα έχεις τα τέτοια, donate δεν έχετε γάμο το μουνί μου. Όχι, κάνε. Δεν έχουμε λεφτά, μπρο. Εντάξει, Τίποτα, θέλετε να με κάνουμε βάλεις, να ρε, ξάς, τζογάρουμε αρμορί λίγο. μου. Θέλετε να τζογάρουμε λίγο. Ναι, Έλα, αλλά βάλε πάμε, στο πάμε. αρμορί σου, Κάνα ξά. Φέρε το loot case, Ρούμπελ. κάνα Φέρε loot το case. Ρούμπελ. Περιμένετε μάγκες μου. Loot case τώρα θα πάρετε εδώ 500. Ο Στέφανος εδώ είναι ο πιο καλός, πιο κακός παίκτης όλη τη 5M. Είναι ένας χοντρός Πακιστανός. Του Zoom η γιαγιά πέθανε. Το Στέφανο η μαμά. Την έβαλε στο Discord. Το Στέφανο η μαμά. Τι λέει αυτός ο Μπέμπης. Το promo code στον Emerald ποιος το έβαλε, εσύ?
μάγκες μου τζογάρω τώρα, περιμένετε, θα σας δώσω όλα. Θα το δω τώρα, περιμένετε. Ωραία, λοιπόν, παιδιά μου, έχουμε πολλά όπλα. Ποιος Ωραία, θέλει Ρέξα. 180 σκάρ. Εγώ. Αλλά είναι τα πλάτα σκάρ, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ξέρεις, σε μένα εδώ. Έδωσε ένα. Εντάξει. Είσαι ο ταϊραντάκος μου, εσύ δεν πειράζει. Δώσε Devil σε όλους. Devil θες και εσύ, Ένα σε μένα. Εγώ. Κορτές, ποιος Εγώ θέλει θέλω Κορτές, Κορτές. Κορτές εγώ. Έλα εδώ, ένας πήρε Κορτές, 30 Κορτές, έλα. Και Devil εγώ. Εγώ Ποιος θέλω θέλει Devil, εγώ Devil. θέλω Τάρ 621. Εγώ Devil. Εγώ Devil, άντε θέλετε Devil, εντάξει Devil θα πάρτε. Έλα, δώσε 30 στο Για να ακούω λίγο Daddy, για να ακούω λίγο Daddy. Με το τατουάζ δεν μπορεί και τελειώσει. Τη μάσκα. Devil θέλετε παιδιά μου, Ναι, Δώσε σε Ρέξα. Storm άσπρα Και μαλλιά, Armor πρώτα Health εγώ Devil. θέλω, bro. Armor Πρώτα σε μένα, Health και πρώτα. Vest. Ρέξα. Ωραία παιδιά μου. 20 Devil ο καθένας θα πάρετε. Εκεί σου πρέπει. Και εσύ, Καλό παιδί που είσαι εσύ. Και σε μένα, εμένα δεν μου δώσεις, ρε. εσύ έτσι γουστάρω, δεν σου δώσω ρε. Δώσε και Iron Καλά, για να πω, μη γουστάρω. μιλά. Iron Wolf έχω μόνο 2.500 ρε μπρο. Ωραία, δώσε 30 στο καθένα για να γουστάρω. 50 στο καθένα. Ποιος θέλει 90 Recon Kit Εγώ. Δίντι, εγώ. με κλειστά μάτια. Δίντι. Ποιος θέλει 60 Armor Health. Εγώ. Δώσε μένα, please. Ναι! Δίντι. Απήρα εγώ, Στεφανίκα. Πόσα σου δώσε? 60. Α, καλά. Και σε μένα άλλα 60 εξά. Δίντι, και σε μένα άλλα 60 ρε. Σκάστε όλοι. Δίντι. Όχι Iron Wolf εξά. Δίντι. Εγώ θέλω Iron Wolf, ρε μπρο. Ωραία, το ανταλλάσσουμε. Μου έδωσε 100 Iron Wolf. Μοιράζω. Δώσε Iron Wolf στο μένα, δώσε Iron Wolf, please. Άρε, Ρέξα, τι καλό φέρε. παιδί. Ξάκ, σε Που μένα. είσαι εσύ. Ναι. Άγιο Βασίλη, άντε δώσε μπρο, δεν είναι. Βασίλη και σε μένα στο καραφλό Ρέξα. Ρέξα. Εγώ, εσύ τι είσαι. Άι Βασίλη, θέλω Iron. Σε μένα Ρέξα. Εγώ θέλω Iron. Κι εγώ θέλω Armor Health. Ρέξα. Άι Βασίλη, Iron. Armor Health. Εντάξει μάγκες μου, αυτά για σήμερα, αύριο πάλι. Ευχαριστούμε, Άι Βασίλη.